στέκουν και στέκει ο επενδυτής. Ποιος μιλάει διαρκώς για τον επενδυτή που θα έρθει? Εσείς μιλάτε διαρκώς. Εμείς μιλάμε. Ποιοι εμείς? Εγώ με μένα μιλάτε τώρα. Με μένα μιλάτε τώρα. Τι επενδυτή? Εγώ ακριβώς πρόκειται περί ποδοσφαιρικής ανώνυμης εταιρείας. Αν είχατε άλλο σχεδιασμό, πάτε τώρα, σκάσε στον Πλεξίδα το μετοχικό κεφάλαιο να φύγει και πάρει την ομάδα και κάνει το σχεδιασμό που θέλετε. Αυτό με το μετοχικό κεφάλαιο καθίστε. Αυτό είπε θα τη δώσει, λέμε, στον εραστέχνη του Δήμου. Εδώ δεν έχετε μαντήλι να κλάψετε και θέλετε να πάρετε τις μετοχές δωρεάν από τον Πλεξίδα για να κάνετε μετά τι? Ποιος δεν έχει μαντήλι να κλέψει? Με αυτή η συνεργασία που λέτε, με αυτόν τον κόσμο. Δεν μιλώ προσωπικά, το κατανοείτε αυτό που λέω. Ποιοι είναι αυτοί που θα μαζευτούν? Και την άλλη φορά που. Αφήστε τώρα, μελετήσουμε τώρα. Εγώ δεν πάω να ασχοληθώ με προτάσεις που δεν έχουν καμία. Δεν έχουν καμία αποτύπωση από την πραγματικότητα όσον αφορά τη μετοχική διαδικασία. Και με τον Πιλαδάκη τα ίδια έγιναν και μαζέψανε 30.000. Αφήστε το τώρα. Θα μ' ακούσετε τώρα? Για ένα λεπτό, γιατί τα νεύρα μου έχουν σπάσει. Τελειώσατε ή θα μ' ακούσετε? Για ένα λεπτό σας λέω. Λοιπόν. Ποιος δεν έχει μαντήλι να κλάψει, κύριε Καλογιάννη? Έχει μαντήλι να κλάψει η ΑΕΛ υπό αυτές τις συνθήκες? Έχει μαντήλι να κλάψει η ΑΕΛ? Για πείτε μου. Ξεφεύγετε από αυτό που λέμε. Εγώ δεν ξεφεύγω καθόλου. Ξεφεύγετε, κύριε Καλογιάννη, και ξεφεύγετε και υπερβολικά. Απευθύνεστε εσείς σε μένα και μου λέτε δεν έχω εγώ μαντήλι να κλάψω. Ποιος το είπε? Έχει η ΑΕΛ μαντήλι να κλάψει? Προφανώς προέρχεστε από εινοποσία. Καμία εινοποσία. Είπα εγώ ότι ο Γραβάνης δεν έχει μαντήλι να κλάψει. Θα μας τρελάνετε, κύριε Γραβάνη? Και σας είπα κιόλας να αναφέρομαι προσωπικά, θα μας τρελάνετε. Σε αυτή τη συνεργασία. Παρεκτός. Σας ρωτάω κι εγώ, έχει η ΑΕΛ μαντήλι να κλάψει? Παρεκτός. Σας ρωτάω κάτι, κύριε Καλογιάννη. Τι θα σας απαντήσω? 2 χρόνια μαντήλι να κλάψει? Όχι μόνο μαντήλι. Η ΑΕΛ έχει ολόκληρα σιτάρια και ντουλάπια με μαντήλια. Ποια από αυτά που παίρνει πίσω από τους παίκτες τις φανελές? Από αυτά εννοείται? Ούτε στην Ακαδημία δεν τα κάναμε αυτά, κύριε Καλογιάννη. Αν θέλετε να πάμε για κατηνίστικη. Στην Ακαδημία. Αν θέλετε να πάμε για κατηνίστικους διαλόγους. Η Ακαδημία της ΑΕΛ γυρνούσε με ψηλά το κεφάλι σε όλη την Ελλάδα. Αν θέλετε να πάμε για κατηνίστικους διαλόγους, μπορούμε να το συζητήσουμε. Θα μου πείτε τώρα ότι έχει μαντήλι να κλάψει η ΑΕΛ? Για πείτε μου, μήπως ποια έννοια έχει μαντήλι να κλάψει? Με αυτόν που μία φεύγει και μία δεν φεύγει? Έχετε πολλούς δίπλα που σας χειροκροτούν. Με αυτόν που μία φεύγει και μία δεν φεύγει? Έχετε πολλούς δίπλα. Με αυτόν που πουλάει και ξαναπουλάει και ξεπουλάει την ΑΕΛ, λες και είναι τι? Το περίπτερό του? Με δική μου ευθύνη. Με δική μου ευθύνη για πρώτη φορά κλείνω ακροατή. Με δική μου ευθύνη. Αυτό που γίνεται είναι άνευ ορίων και πέρα από κάθε ποτάμι. Από το ένα πράγμα στο άλλο. Από μία λέξη να πιαστούμε για να κάνουμε διάλογο. Δεν έχω εγώ, λέει, μαντήλι να κλάψω, μου το έπεσε αυτό. Στο δευτερόλεπτο απάνω άλλαξε.